Γεια σας, σήμερα με βλέπετε σε διαφορετική θέση, κάθομαι στο πάτωμα, μπροστά από το κρεβάτι, με πιτζάμες, με άθλιο μαλλί και χωρίς καλοφωτισμό γιατί με έπιασε 2 παρα 10 να κάνω το βράδυ βιντεάκι και δεν έχω φως. Αλλά δεν πειράζει γιατί καλή θέληση να υπάρχει. Θα σας κάνω το Empties Volume 5-6, δεν ξέρω, το έχω χέσει πια το θέμα με τα Empties. Ξεκινάω με ένα καθαριστικό προσώπου, είναι αυτό εδώ από την εταιρεία Santa Angelica. Είναι από τη σειρά Κυρές, βασικά το συγκεκριμένο έχει γύρω στα 14 ευρώ, οπότε δεν νομίζω το ξεραγόριζα. Αλλά αν γενικά θέλει να δώσετε λεφτά για ένα προϊόν, είναι καλή επένδυση. Θεωρώ μυρίζει ωραία, ξεβάφει ωραία, δεν ερυθίζει και κάνει και πολύ βαθύ καθαρισμό. Αρχίζω με ένα αποσμητικό, είναι από την Nivea, το Invisible for Black and White. Είναι αυτό εδώ το αποσμητικούλι, μου άρεσε πάρα πολύ, δεν αφήνει καθόλου σημάδια πραγματικά και θα το ξαναγοράσω σίγουρα. Επόμενο έχω ένα μικρούλι, το Talc Sensation, το οποίο δεν είναι πολύ μικρούλι, νομίζω είναι το 1/4 της ποσότητας. Τέλος πάντων, μου φτάσε αρκετές φορές. Μυρίζει υπέροχα, έχει την καλύτερη μυρωδιά. Έχει την καλύτερη μυρωδιά που θα μπορούσε να έχει για κοσμητικό και θα το αγοράσω και σε full size κάποια στιγμή. Επόμενο έχω ένα αντιλιακό, ό,τι να είναι, από τη Lancaster. Η Lancaster, αν δεν ξέρετε, είναι απλά μια ηλίθια εταιρεία που βγάζει ακριβά προϊόντα χωρίς να είναι καλά. Είναι άθλιο, πάρα πολύ λιπαρό, 15 SPF, σοβαρά τώρα, δεν ξέρω καν γιατί το είχα πάρει. Και είναι πλέον έχει κυτρινήσει, έχει σαπίσει και είναι πολύ λιπαρό. Αλλά αν το απλώσεις πολύ καλά, πάρα πολύ καλά, κάποια στιγμή θα έχει και ένα ωραίο αποτέλεσμα. Μυρίζει βέβαια πολύ όμορφα, αλλά έχω μια λάκ από την εταιρεία Lady F, έχει και την τιμή, έκανε 3,58 και είναι απλά μια λάκ γιατί ήθελα το καλοκαίρι να έχω μια μικρή λάκ μαζί μου και όχι πολύ ακριβή, οπότε πήγα και πήρα αυτή, δεν κάνει τίποτα, δεν κρατάνε οι μπούκλες ούτε 5 ώρες άμα βάλετε αυτή τη λάκ. Δεν ξέρω πώς καταφέρει να την τελειώσω, μάλλον τη φορούσε και η μαμά μου. Και δεν τη συνιστώ γενικότερα. Μετά έχω μια κρέμα χεριών από την εταιρεία Rose of Bulgaria. Αυτή είναι πάμφθινη, τη βρίσκεται στα Carrefour γύρω στα 1,5 ευρώ. Βασικά η εταιρεία λέγεται Biofresh Cosmetics. Και είναι υπέροχη, μυρίζει τέλεια, ενυδατώνει, πάμφθινη, με φυσικό ροδόνερο, πάρα πολύ ωραία. Μετά έχω ένα Happy Time αφρόλυτρο από την Nivea, είναι αυτά εδώ τα που έχουν 2 ευρώ και είναι υπέροχα. Πραγματικά τα Nivea τα αφρόλυτρα είναι ό,τι καλύτερο. Τι Dove, τι Kings and Queens που το θεωρούσα top, τι Λεπετή Μασεγέ, δεν συγκρίνεται, είναι υπέροχα. Και ναι. Επόμενο έχω ένα Repair Conditioner της Scios. Δεν το πιστεύω ότι πάλι βρέχει. Όχι δεν μ' αρέσει, αλλά κάθε μέρα. Μυρίζει καλά. Λένε ότι τα Scios είναι άθλια. Εγώ θα διαφωνήσω. Γενικά μπορεί να βρεις και κάποια καλά προϊόντα σε Scios και το συγκεκριμένο είναι ένα από αυτά. Τουλάχιστον για μένα δούλεψε. Απλά θέλει να βάλεις αρκετή ποσότητα μέχρι να δουλέψει. Δεν τα λαδώνει, εντάξει, είναι ok. Για 500 ml τα 3 ευρώ τώρα είναι πολύ ok, νομίζω. Μετά έχω ένα gel καθαρισμού χεριών από τη Nature Touch, ok. Έχω δεξιά άπειρα τέτοια, απλά τα χρησιμοποιώ συνέχεια, βάζω, δεν ξέρω τι θα καταλάβω. Έχω ένα Cien Nail Polish Remover χωρίς ασετόν, είναι αυτό εδώ, σας το έχω ξαναδείξει, ξεβάφει αρκετά καλά, θα το ξαναγοράσω γιατί μου αρέσουν τα φθηνά και καλά προϊόντα. Έχω της Palmolive άλλο ένα αφρόλυτρο, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Palmolive και Nivea πρέπει να είναι τα καλύτερα και μυρίζει καλύτερα από τον Nivea, αλλά σαν ενυδάτωση νομίζω είναι ή το ίδιο λίγο χειρότερα. They devoted their time to defining isotopes. Επόμενο έχω της Dove Affirming Body Lotion. Είναι αυτό εδώ το Toning Effect. Μυρίζει υπέροχα, ενυδατώνει, δεν χρειάζομαι κάτι άλλο. Αχ, μου θυμίζει καλοκαίρι, παιδιά. Υπέροχο. Τι λέω, δεν είναι υπέροχο, δεν κάνει τίποτα. Απλά μου αρέσει η μυρωδιά του. Και έχει γύρω στα 5 ευρώ.
Μετά έχω ένα conditioner από τη L'Oreal, σας το έχω δείξει 1000 φορές, δεν χρειάζεται να τα λέμε και να τα ξαναλέμε, είναι το καλύτερο conditioner αυτό. Τελείως. Έχω ένα αποσμητικό από την Aromacare, Aromacare, δεν μου αρέσει καθόλου, πάρα πολύ υγρό, δεν κάνει τίποτα σαν αποσμητικό, το μόνο που κάνει να μυρίζει ωραία, δεν απορροφάει υδρότα, δεν. Έχω ένα σαμπουάν από Herbal Essences, το μπλε, σας το είχα δείξει και σε δείγμα σε μια φάση, είναι υπέροχο. Εξαίσια μυρωδιά, εξαίσια υδάτωση και δεν λαδώνει το μαλλί και στην 4η μέρα. Βρωμιάρα. Έχω ένα ακόμη αφρόλυτρο, δεν θα τελειώσουν ποτέ αυτά τα empties, δεν φταίω. Είναι το Coconut Creamy Body Wash, τα 140 ml. Δεν μυρίζει ωραία, για μένα η καρύδα ποτέ δεν μυρίζει ωραία. Μυρίζει πάρα πολύ γλυκά και έχει 5 ευρώ για αυτή την τόση ποσότητα. Ένα άθλιο πέρκι αποσμητικό που δουλεύει με την δύναμη του ιαματικού νερού. Μας έπεισες, δεν δουλεύει καν και δεν μυρίζει και ωραία, οπότε άθλιο και κάνει και 3 ευρώ. Έχω άλλα 3 προϊόντα. Έχω τη Nivea το Invisible, το έδειξα. Δεν έχω ιδέα. Το έδειξα, είμαι ηλίθια. Έχω από τη L'Oreal το Silk and Gloss Studio, αυτό εδώ. Ουσιαστικά είναι για μπούκλες, αν έχετε κυματιστά μαλλιά πιστεύω θα δουλέψει. Στα δικά μου ίσια μαλλιά απλά το έβαζα πριν κάνω πλεξούδα, για να μυρίζουν ωραία. Έχω τη City Life FEPA, δεν ξέρω, αυτό εδώ που είναι για την ψαλίδα. Μυρίζει σούπερ και μ' αρέσει. Αλλά έχει 10 ευρώ, οπότε δεν θα το ξαναγοράσω. Και τέλος έχω πάρα πολλά ξαφνικά μαντιλάκια. Έχω αυτά εδώ τα σοφτίνο από τα Carrefour, πάμφθηνα. Τα Libero, λίγο πιο θολβά, δεν μου άρεσαν. Τα πομπον, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Έχω πάρα πολλά ιζιρέ. Υπέροχα, 10 στα 10. 1,5 ευρώ και είναι υπέροχα, βλέπετε το έχω τελειώσει σε 6 μήνες 5 τέτοια. Α, και έχω και κάτι δύσκολο ντεμακιγιάζ σειρέ, δεν μ' άρεσαν. Μ' άρεσαν, δεν ξέρω. Και τις Bioten, αυτά τα οποία είναι πάρα πολύ καλά, απλά αν έχετε ερεθισμένη περιοχή θα τσούξουν. Όλα που σας έδειξα, αν έχετε ερεθισμένη περιοχή θα τσούξουν, δεν ξέρω. Δεν έχω βρει ακόμα κανένα που να μην τσούξει σε ερεθισμένη περιοχή. Τέλειωσε το βίντεο, φτάνει με τα empty. Και αν σας άρεσε το βίντεο, δώστε ένα like. Τα έχω παίξει, είναι 2 η ώρα και δεν λειτουργώ. Θα τα πούμε. Γεια σας!